επιχειρήσεις καφέ. Υπάρχουν και δεκάδες άλλες επιχειρήσεις που είναι μικρότερες, με φιλαδελφιώτες, χαλκιδινώτες και εργαζόμενους και ιδιοκτήτες. Λοιπόν, να πω το εξής: ο κύριος Λάνος είπε ότι θα πληρώσουν οι επαγγελματίες. Θέλω να του θυμίσω ότι και η κυβέρνηση, όταν αύξησε το φόρο στο πετρέλαιο θέρμανσης, το ίδιο έλεγε, ότι θα πληρώσουν, γιατί φυσικά δεν μπορούν χωρίς πετρέλαιο. Το ίδιο λέτε και εσείς. Ναι, ακριβώς. Αυτό λέτε και εσείς. Ακριβώς το ίδιο που είπε και η κυβέρνηση. Επίσης είπατε ότι. Ναι, εντάξει. Κύριε Λάλο, δεν έχω πρόβλημα με τις διακοπές, αρκεί να μην τις προσμετρά στο τρίλεπτο ο κύριος Πρόεδρος. Λοιπόν, στον κύριο Λάλο επίσης μιλάνε οι επαγγελματίες και του λένε ότι συμφωνούν μαζί του. Θέλω να θυμίσω ότι κάποιος πρώην πρωθυπουργός μας του μιλούσαν στον δρόμο κάποιοι συνταξιούχοι και του χάριζαν και τις συντάξεις τους. Επίσης, ο κύριος Λάνος μίλησε για τους γειτονικούς δήμους και είπε ότι οι γειτονικοί δήμοι έχουν υψηλότερα. Θέλω να του υπενθυμίσω ότι και η Τρόικα μιλούσε για γειτονικά κράτη στη χώρα μας που έχουν υψηλότερο συντελεστή ΦΠΑ ή χαμηλότερους μισθούς και έπρεπε γι' αυτό τον λόγο να τους επιβάλλει και σε εμάς. Θέλω να πω ότι δεν έλαβα καμία απάντηση για το ερώτημά μου γιατί αδειάσατε, γιατί εκθέσατε σήμερα την κυρία Ματσουκά. Ήταν η εκπρόσωπος της παράταξής σας 6 μήνες πριν από τις εκλογές. Και σήμερα εμφανίζεται μια στροφή 180 μοίρες. Κολοτούμπα μπορεί να πει ο τύπος, εγώ λέω στροφή 180 μοίρες. Γιατί δεν έλαβα. Κύριε Δήμαρχε, πάλι δεν έχω πρόβλημα να με διακόπτετε, αρκεί να μην προσμετρά τις διακοπές σας ο κύριος Πρόεδρος στο τρίλεπτό μου. Λοιπόν, θα ήθελα να δώσω μια απάντηση κλείνοντας, για να μην φάω περισσότερο χρόνο, σε μια συζήτηση την οποία εσείς έχετε ανοίξει και την οποία δεν τη συμμερίζομαι, αλλά εσείς την έχετε ανοίξει, περί συστημικών, φιλοκυβερνητικών, μνημονιακών κλπ. Που έχω ακούσει και έχω διαβάσει και σε σχόλια. Λοιπόν, θέλω να πω, γι' αυτό δίνω την απάντησή μου τώρα. Θέλω να πω λοιπόν, επιβάλλεται υπέρογγες και εξωφρενικές αυξήσεις επί δικαίου και αδίκων. Προτείνεται την κάλυψη κενών θέσεων εργαζομένων στο Δήμο μας με εθελοντές ή άμυστους ή όπως θέλετε να τους λέτε. Αυξάνεται το κονδύλι για τους ειδικούς συνεργάτες και προσλαμβάνεται ειδικό συνεργάτη στον οποίο δίνεται το δικαίωμα, την εξαίρεση, γιατί ο νόμος δεν το επιτρέπει αν δεν του δώσει ο Δήμαρχος την εξαίρεση, να διατηρεί το γραφείο του και να αμείβεται και ιδιωτικός, ενώ... Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Να μου απαντήσετε. Πολύ ωραία. Ο Δήμαρχος εξέφρασε σύμφωνη γνώμη. Λοιπόν, συμφώνησε ο Δήμαρχος. Λοιπόν, κύριε Μπαρούτα, δεν έχετε πάρει το λόγο, κύριε Μπαρούτα. Έδωσε σύμφωνη γνώμη. Δίνει τη σύμφωνη γνώμη λοιπόν ο Δήμαρχος στον ειδικό συνεργάτη να διατηρήσει το γραφείο του και να μην είναι ιδιωτικό. Είστε εκτός θέματος μονίμως. Και εσείς είστε πρόεδρος. Εσείς είστε πρόεδρος. Διάθεση να ξεμυθίσω για να βγάζετε λογίδρια. Για να βγάζετε λογίδρια σε κάθε δημοτικό συμβούλιο. Δεν με αφήνετε καν να ολοκληρώσω. Κύριε Ανανιάδη, σας παρακαλώ. Και δίνετε λοιπόν στον ειδικό συνεργάτη αυτόν που αυξήσατε το κονδύλι για την αμοιβή του το δικαίωμα να διατηρεί το γραφείο και να αμείβεται ιδιωτικός, ενώ θα πληρώνεται και από το δημόσιο. Κύριε Αράπογλου, είσαστε εκτός θέματος εντελώς όμως. Μα εντελώς δηλαδή. Δεν είμαι καθόλου κύριε Πρόεδρε. Αν ακούσετε την κατάληξη. Αν ακούσετε την κατάληξη θα δείτε ότι δεν είμαι εκτός. Λοιπόν, σε παρακαλώ, αν επιμείνετε σε αυξήσεις έως 250% και με όλα τα προηγούμενα που ανέφερα, δεν θα αδειάσετε ή θα εκθέσετε μόνο την κυρία Ματσουκά, αλλά θα αποδειχθείτε και η πλέον μνημονιακή διοίκηση του Δήμου μας τα τελευταία χρόνια που υπάρχουν μνημόνια και ίσως μία από τις πιο μνημονιακές διοικήσεις Δήμων στη χώρα μας σήμερα. Είναι ωραίες οι φωτογραφίες με υψωμένες γροθιές, τα πανό και διαμαρτυρίες, αλλά όταν ερχόμαστε στη διοίκηση και στις πράξεις, όπως τα τέλη, αποδεικνύεστε μια απλή διαχειριστική διοίκηση, ανεπαρκής και απόλυτα μνημονιακή. Νομίζω, κύριε Βασιλόπουλο, ότι είσαστε έτοιμος να συγκυβερνήσετε. Άλλωστε, επιδιοίκησή σας έχετε καλέσει τα ΜΑΤ στην πόλη μας περισσότερες φορές από οποιαδήποτε